Στις ευρωεκλογές στηρίζουμε, ψηφίζουμε ανταρσία, ανατρεπτική συνεργασία. Θέλουμε και παλεύουμε για αξιοβίωτη ζωή, με ψωμί, ειρήνη, διεθνιστική αλληλεγγύη, κοινωνικά δικαιώματα, ελευθερία, επιβίωση του πλανήτη. Σήμερα απεργούμε, διαδηλώνουμε και συνεχίζουμε, συναδέλφισες και συνάδελφοι. Παλεύουμε για την ανατροπή της δολοφονικής πολιτικής και της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, του κεφαλαίου, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, ενάντια στη συνενετική αντιπολίτευση. Απειθαρχία, ρήξη, αποδέσμευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Με ισχυρή αντικαπιταλιστική αριστερά, για να φράξουμε το δρόμο στην ακροδεξιά με τη δύναμη του αντιφασιστικού κινήματος. Πριν από λίγους μήνες μας έλεγαν ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας πήρε 41% και είναι παντοδύναμη. Όμως δεν είναι. Η παντοδυναμία της ράγισε από τους μεγάλους αγώνες των εργαζομένων και της νεολαίας και ουσιαστικά στηρίζεται από την συνενετική αντιπολίτευση των ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, Νέα Αριστερά, Πλεύση Ελευθερίας που ακολουθούν την ίδια πολιτική. Η ακροδεξιά ενισχύεται από το σύστημα για να οδηγήσει στη λαϊκή δυσαρέσκεια στα αντιδραστικά μονοπάτια του εθνικισμού, του ρατσισμού, της ισλαμοφοβίας, του μισογυνισμού, της ομοφοβίας. Μας λένε ότι δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι αυτή που με τις διρεκτίβες της βρίσκεται πίσω από κάθε αντιλαϊκή απόφαση και πολιτική που μας οδηγεί στη φτώχεια, στο ρατσισμό και τον πόλεμο. Είναι η μηχανή που στηρίζει το κράτος δολοφόνο του Ισραήλ. Καταστέλει και απαγορεύει τις εκδηλώσεις αλληλεγγύης στον Παλαιστινιακό λαό. Είναι το φρούριο των Ευρωπαίων καπιταλιστών εχθρική στους λαούς. Παλεύουμε να ανατραπούν οι κανονισμοί και οι αποφάσεις της. Για απειθαρχία, ρήξη, αποδέσμευση. Για νίκες και κατακτήσεις στο σήμερα. Αντίθετα με το ΜέΡΑ25 που εξοραίζει την Ευρωπαϊκή Ένωση μιλώντας για νέο κοινωνικό συμβόλαιο, ή το ΚΚΕ που συμβιβάζεται εξουβελίζοντας τη ρήξη στο μακρινό μέλλον της λαϊκής εξουσίας. Παλεύουμε για μεγάλες αυξήσεις στους μισθούς και τις συντάξεις, σταθερή δουλειά με συλλογικές συμβάσεις και δικαιώματα, για έλεγχο, διατίμηση στα είδη πρώτης ανάγκης, ενάντια στα ουρανοκατέβατα κέρδη του κεφαλαίου, ενάντια στην εξοντωτική λιτότητα που προωθείται με το νέο πρόγραμμα σταθερότητας, για διαγραφή του χιλιοπληρωμένου χρέους. Ενάντια στις ιδιωτικοποιήσεις των δημόσιων αγαθών και την απελευθέρωση των αγορών που οδηγούν σε εγκλήματα όπως τα τέμπη. Για αποκλειστικά δημόσια και δωρεάν παιδεία και υγεία. Για αποκλειστικά δημόσια ιδιοκτησία στα κοινωνικά αγαθά. Με εθνικοποιήσεις, χωρίς αποζημίωση, με εργατικό και λαϊκό έλεγχο. Για την ειρήνη. Ενάντια στην εμπλοκή της χώρας μας στα ιμπεριαλιστικά εγκλήματα από τη Γάζα μέχρι την Ουκρανία. Ενάντια στους στρατιωτικούς εξοπλισμούς, τη διαρκή προετοιμασία για πόλεμο, για έξοδο από το ΝΑΤΟ, να κλείσουν οι βάσεις, να γυρίσουν πίσω οι φρεγάτες. Δεν πολεμάμε για τις ΑΟΣ και τους ανταγωνισμούς τους. Τερματισμός της κατοχής, λευτεριά στην Παλαιστίνη, από τον Ιορδάνη μέχρι τη Μεσόγειο. Για σύνορα ανοιχτά για την προσφυγιά, νομιμοποίηση όλων των μεταναστών, για να πληρώσουν οι ένοχοι για το ρατσιστικό έγκλημα στην Πύλο, ενάντια στην Ευρώπη φρούριο και τις νέες ρατσιστικές συμφωνίες που χτυπάνε το ίδιο το δικαίωμα του ασύλου για τους κατατρεγμένους των πολέμων και της φτώχειας. Ενάντια στην περιβαλλοντική καταστροφή, όχι στην απάτη της πράσινης ανάπτυξης, τα χρηματιστήρια ενέργειας και τα κέρδη που προκαλούν την ενεργειακή φτώχεια. Όχι στις νέες εξορίξεις ορυκτών καυσίμων, την νομιμοποίηση της πυρηνικής ενέργειας και την καπιταλιστική αξιοποίηση των ΑΠΕ. Να αλλάξουμε το σύστημα, όχι το κλίμα. Στηρίζουμε τους αγροτικούς αγώνες στην Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη. Για προστασία της μικρής και μεσαίας αγροτιάς, την ενίσχυση των συνεταιρισμών με τον έλεγχο των ίδιων των αγροτών. Ενάντια στην κοινή αγροτική πολιτική,
που ενισχύει τους μεγαλοαγρότες και τις επιχειρήσεις τροφίμων. Πλήρη δικαιώματα στους εργάτες γης. Θέλουμε μια αντικαπιταλιστική, δυνατή αριστερά, έξω από τα πλαίσια του σημερινού βάρβαρου συστήματος. Το δίλημμα σοσιαλισμός ή βαρβαρότητα είναι πιο επίκαιρο από ποτέ. Παλεύουμε για μια Ευρώπη με την εργατική τάξη στο τιμόνι της εξουσίας, χωρίς εκμετάλλευση, εθνικισμό, ρατσισμό, σεξισμό και πόλεμο. Για την Ευρώπη του σοσιαλισμού, της κοινωνικής χειραφέτησης, του κομμουνισμού.